Πραγματικά. Λοιπόν, ναι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε στο επόμενο μας πάνελ. Πραγματικά είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη για το συγκεκριμένο πάνελ. Το γιόρτασα, το χάρηκα. Μόλις έμαθα ότι επιβεβαιώσατε και οι 4, πραγματικά ήταν ένα μικρό high five στην καρδιά μου. Πραγματικά. Δεν σας έχω μιλήσει όλες, αλλά θα συστηθώ αργότερα. Και ξεκινώντας απλά να συστήσω την συντονίστρια του σημερινού πάνελ, η οποία είναι και συνεπικεφαλής του δικτύου του Lean Network Greece, η Αντιγόνη Παφιλή. Η Αντιγόνη είναι επαγγελματίας επικοινωνίας με πολυετή εμπειρία στο χώρο σε διάφορα πόστα και τώρα υπεύθυνη επικοινωνίας της Δέλτα. Οπότε θα ακούσουμε από την Αντιγόνη για να μας συστήσει τις εκλεκτές καλεσμένες. Καλησπέρα και από μένα. Το networking τέλειωσε, γιατί ήταν απειλητική η νίκη. Φοβάμαι λίγο. Λοιπόν, αλήθεια, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη και εγώ για αυτό το πάνελ, για το συνέδριο, γιατί με πολύ μεγάλη επιτυχία, γιατί πραγματικά πριν 3 χρόνια ξεκινήσαμε δειλά-δειλά και τώρα είμαστε full house. Και αυτό είναι από μόνο του πάρα πολύ ωραίο, είναι πάρα πολύ αισιόδοξο και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, όπως και για το πάνελ. Και θέλω να συνοψίσω τι κράτησα από πριν, για όσες και όσους ήταν εδώ και δεν ήταν. Καταρχάς, ξύπνησα το πρωί και με είδα στον καθρέφτη, έφυγε η κυρία Μαρακάκη και είπα «Παναγία μου, πώς είμαι έτσι». Και τώρα πήγα και έβαλα κόκκινο κραγιόν και είπα «Φτού σου, κοπέλα μου». Πήρα το μάθημά μου και αυτό είναι πραγματικά μεγάλο μάθημα, για μένα ήταν δηλαδή. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί οι καλεσμένες μου είναι μία και μία και θέλω πάρα πολύ να ξεκινήσουμε να τις γνωρίζουμε, να πω συγχαρητήρια στην κυρία Δημαδάμα και στην κυρία Χατζιωαννίδου που είναι να μιλάμε στον ελληνικό. Στη Ζέφη και στην Εφέλη, βολεύει πάρα πολύ, που είναι και νέες στα καθήκοντά τους. Συγχαρητήρια και κάθε καλό και να πετύχουμε πολλά και μαζί, θα έλεγα. Και θα ήθελα να ξεκινήσω με τη σειρά όπως καθόμαστε, να μιλήσουμε πρώτα, να συστηθούμε. Τι λέτε? Βασιλική, θες να μας πεις 2 λόγια για σένα? Δεν θα πω τίποτα, θα πω ότι είσαι η Βασιλική Βουτζαλίμων. Εγώ ξεκινάω τα δύσκολα. Λέγομαι Βασιλική Βουτζαλή. Είμαι νοσηλεύτρια στο επάγγελμα. Επέλεξα να είμαι νοσηλεύτρια γιατί ήθελα να βοηθάω τον συνάνθρωπο. Ήθελα να είμαι δίπλα στον άνθρωπο, γιατί είναι φυσιολογικό όταν είναι στο νοσοκομείο να υποφέρει, να πονάει και ήθελα να ήμουν εκεί, να απαλύνω τη δύσκολη στιγμή. Η ιδιαιτερότητα είναι στο χόμπι που απέκτησα. Είμαι ποδηλάτησα μακρινών αποστάσεων. Η πρώτη Ελληνίδα η οποία έχει κάνει τη μεγαλύτερη χιλιομετρική απόσταση. Έχω κάνει τη διάσχηση της Ευρώπης, τη διάσχηση της Αυστραλίας. Πρόκειται για αγώνες υπεραποστάσεων, όπου είσαι μόνος σου, αντιμέτωπες με όλες τις δυσκολίες και πρέπει να βρεις τη λύση, να αντιμετωπίσεις το κάθε τι για να προχωρήσεις. Και αποφάσισα πέρυσι να κάνω κάτι που να συνδέει την Ελλάδα με όλο αυτό, γιατί όλες οι χώρες έχουν κάτι αντίστοιχο, η Ελλάδα δεν είχε κάτι. Έτσι αποφασίσαμε να κάνουμε τη διαδρομή Λονδίνο-Αθήνα. Στο άκουσμα του Λονδίνο-Αθήνα έρχεται στο μυαλό σε όλους μας το θέμα των γλυπτών του Παρθενώνα, όπου βρίσκονται εκεί, ενώ έπρεπε να βρίσκονται εδώ, να στολίζουν το Μουσείο της Ακρόπολης. Και πέρυσι ξεκίνησε ένα κίνημα, το Bring Them Back, όπου ξεκινάμε από το Βρετανικό Μουσείο, τελικό προορισμό στο Μουσείο της Ακρόπολης. Πλέον είναι σε συνεργασία με Βρετανούς, οι οποίοι είναι υπέρ της επανένωσης των γλυπτών. Σε κάθε χώρα άτομα τα οποία το υποστηρίζουν και κατά τη διάρκεια ενημερώνουμε τον κόσμο για το τι έχει συμβεί και τους δίνουμε τη δυνατότητα να παίρνουν μόνοι τους τη θέση απέναντι στο θέμα. Ξεκίνησα και πήγα ρολόι για να μην έχουμε θέματα. Λοιπόν, Ζέφη, πες μας και πάλι συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχάς, να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση.
Να πω ένα ευχαριστώ και στην αγαπημένη μου Αρετή που έχουμε δουλέψει πάρα πολλά χρόνια μαζί. Ξεκίνησα από το Πάτιο Πανεπιστήμιο που είμαι στο Τμήμα Διεθνών και Ευρωπαϊκών Σπουδών για τα θέματα της κλιματικής αλλαγής και των διεθνών σχέσεων και κατέληξα με πολλά χιλιόμετρα χωρίς ποδήλατο στα θέματα των δικαιωμάτων και κυρίως των γυναικείων δικαιωμάτων που νομίζω ότι αποτελούν ανθρώπινα δικαιώματα. Άλλη μια παρεξήγηση που λίγο έτσι μερικές φορές πρέπει να διευκρινίσουμε και το τι πρέπει να γίνει πια στο πεδίο, στην καθημερινότητά μας, για να μπορέσουμε να ακουστούμε και να έχουμε συγκεκριμένες λύσεις. Είναι μια οριζόντια πολιτική, δηλαδή αυτό που νομίζω όλες μας έχουμε καταλάβει από τον προσωπικό μας αγώνα, από τις προσωπικές μας μάχες και τις διαδρομές μας, δεν είναι πάντοτε μάχες, είναι ότι είναι το περιβόητο gender mainstreaming, κάτι που το βλέπουμε κάθε μέρα. Δεν είναι θα κάνω μια πολιτική για την ισότητα ή για τα θέματα των ανθρώπινων δικαιωμάτων. Πρέπει να διατρέχουν όλες τις πολιτικές. Και αυτό νομίζω είναι ένα μεγάλο στοίχημα. Στο νέο Υπουργείο που έχουμε για την Κοινωνική Συνοχή και την Οικογένεια, ήταν και η Υπουργός μας Σοφία Ζαχαράκη το πρωί και απευθύνει σε εσάς ένα χαιρετισμό. Ένας από τους στόχους, δεν είναι εύκολη, είναι δύσκολη, είναι η ισότητα. Είναι τα ανθρώπινα δικαιώματα και είναι η καθημερινή πορεία που κάνουμε όλοι. Εγώ προσωπικά νομίζω ότι θα συνδράμω προς αυτή την κατεύθυνση, αλλά χωρίς συνέργειες, χωρίς να είμαστε η μία με την άλλη, άντρες και γυναίκες, σε αυτή την πορεία δεν θα μπορέσουμε να πετύχουμε όλα αυτά τα οποία θέλουμε. Άρα είμαστε εδώ με έναν ανοιχτό διάβλο επικοινωνίας για να πάμε όλες και όλοι μαζί παρακάτω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και πάλι. Καλησπέρα και από εμένα. Είμαι πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι εδώ πέρα, ειδικά σε αυτό το πάνελ. Ονομάζομαι Νεφέλη Χατζιωαννίδου, Μαρία Νεφέλη Χατζιωαννίδου, αλλά δεν απαντάω στο Μαρία, οπότε Νεφέλη Χατζιωαννίδου. Άρα καλά ξεκίνησα. Όπως είπε η κυρία Μαριακά, και εμένα η δική μου πορεία έχει αρκετές στροφές. Μπορώ να τις πω και αποτυχίες. Ξεκίνησα να σπουδάζω κάτι το οποίο δεν με ενδιέφερε, χρηματοοικονομικά. Αλλά ήμουν αρκετά τυχερή γιατί σύντομα βρήκα το πάθος μου στην κοινωνική καινοτομία και κοινωνική επιχειρηματικότητα. Τι είναι αυτό ουσιαστικά? Εντοπίζουμε προβλήματα στην κοινωνία και ψάχνουμε να βρούμε έξυπνους τρόπους που δεν υπάρχουν, που δεν τα κάνει κάποιος άλλος, για να δώσουμε λύσεις σε αυτά τα προβλήματα. Αυτό με συνόδευσε, το γεγονός ότι το βρήκα μάλλον νωρίς, με συνόδευσε ό,τι δουλειά και αν έκανα, γιατί δυστυχώς η κοινωνική καινοτομία και κοινωνική επιχειρηματικότητα στην Ελλάδα δεν είναι πολύ εξελιγμένη. Οπότε έχω εργαστεί σε διάφορους τομείς. Πάντα όμως με συνοδοιπόρο το πάθος μου, σαν χόμπι αρχικά, το οποίο και με οδήγησε στο να ιδρύσω την πρώτη μου κοινωνική επιχείρηση το 2013, που αφορούσε τα κορίτσια, μάλλον την χαμηλή εκπροσώπηση των κοριτσιών, των νέων κοριτσιών στους τεχνολογικούς κλάδους. Κάτι που απέτυχε μετά από 3 χρόνια, γιατί δεν είχα καμία εξειδίκευση πάνω σε αυτό. Με οδήγησε όμως το να το σπουδάσω, να μάθω περισσότερα, να δουλέψω εθελοντικά σε άλλους φορείς και να καταλάβω πώς πραγματικά λειτουργεί όλο αυτό. Και έπειτα, μετά από πολλά προγράμματα, πολύ εθελοντισμό και ενασχόληση σε αυτό το κομμάτι, κατέληξα να ιδρύσω το δικό μου κηλικείο μέσα σε ένα πανεπιστήμιο για βιοπεριστικούς λόγους, όπου μπορώ να σας πω ότι ήταν το σημαντικότερο μάστερ που έκανα στη ζωή μου, ο συγκεκριμένος κλάδος, η επαφή με τον κόσμο, ένα πολύ δύσκολο επάγγελμα που κάνουν πολλοί άνθρωποι στη χώρα μας και η εστίαση εννοώ. Λοιπόν, και παράλληλα, μέσα από αυτή την πίεση της νέας δουλειάς και το πάθος μου παράλληλα, ιδρύθηκε το δεύτερο κοινωνικό project, οι Υπέροχες Γυναίκες. Οι Υπέροχες Γυναίκες ήταν η πρώτη online πλατφόρμα διάδρασης γυναικών στην Ελλάδα τότε και σιγά σιγά δημιουργήθηκε ένα community 200.000 γυναικών στην Ελλάδα, το οποίο έχει μέχρι σήμερα αλληλεπίδραση καθημερινά, έγινε μια αστική μη κερδοσκοπική επιχείρηση, το οποίο μετά από πολλή ενασχόληση με διάφορα θέματα στην Ελλάδα με οδήγησε σήμερα να βρίσκομαι στη Βουλή των Ελλήνων ως βουλεύτρια και να μπαίνω σε έναν καινούριο ρόλο από το 0 σε μια νέα στροφή. Αυτά νομίζω μέχρι στιγμής.
Γεια σας, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι σήμερα εδώ μαζί σας και ευχαριστώ πάρα πολύ και για την πρόσκληση. Αυτό το κάνω σχεδόν κάθε μέρα, αλλά πάλι έχω άγχος. Είμαι η Δήμητρα Κοντοβά. Ζω με κινητική αναπηρία επίκτητη από παιδική ηλικία και ανήκω στο 15% του πληθυσμού παγκοσμίως που ζούμε με αναπηρία, σύμφωνα με τον ΠΟΗ. Σήμερα είμαι πολύ τυχερή γιατί εργάζομαι στον ΣΚΕΠ, το Σύνδεσμο Κοινωνικής Ευθύνης για Παιδιά και Νέους, ως σύμβουλος εκπαιδευτικών προγραμμάτων συμπερίληψης και προσβασιμότητας, και αυτό που κάνω καθημερινά είναι να επισκέπτομαι σχολεία, να συνομιλώ με παιδιά σε νηπιαγωγεία μέχρι και σε πανεπιστήμια, με φοιτητές, υλοποιώντας το πρόγραμμα «Μαθαίνω να βλέπω τον άνθρωπο», το πρόγραμμα του ΣΚΕΠ, το οποίο στόχο έχει να εξοικειώσει τα παιδιά με την αναπηρία, να λύσουμε απορίες, δεν κάνω διάλεξη, κάνουμε διάλογο κάθε μέρα με τα παιδιά. Τους μιλάω για κάποια πράγματα βασικά που αφορούν τα ανάπηρα άτομα και έπειτα μέσα από ένα διάλογο νιώθουν και τα παιδιά πιο άνετα στο να μιλήσουν, να εκφράσουν τα συναισθήματά τους, να λύσουν πρακτικές απορίες. Και μέσα από αυτό ελπίζω ότι θα φτιάξουμε μια πιο συμπεριληπτική κοινωνία, ξεκινώντας από τα παιδιά που είναι το μέλλον. Επίσης, με τον ΣΚΕΠ συμμετέχω και σε εταιρικά προγράμματα που υλοποιούμε σε εταιρείες και σε φορείς που θέλουν να κάνουν και το χώρο τους πιο προσβάσιμο, αλλά και την νοοτροπία τους πιο συμπεριληπτική. Γιατί δεν αρκεί να είναι προσβάσιμη η εταιρεία μας ή ο χώρος, που και αυτό είναι κάτι αρκετά δύσκολο. Αυτό όμως ξεκινάει από την νοοτροπία μας. Πρέπει η νοοτροπία μας να είναι συμπεριληπτική, να μπορούμε να σκεφτούμε ότι ο συνάδελφός μας μπορεί να έχει κάποιο είδους αναπηρία και να είμαστε ανοιχτοί προς αυτό. Γιατί θέλω αυτό να το κρατήσουμε λίγο σήμερα σαν δεδομένο, ότι η αναπηρία δεν είναι η βλάβη που έχουμε στο σώμα μας. Η αναπηρία προέρχεται από το μέρος στο οποίο ζούμε, από το περιβάλλον στο οποίο ζούμε. Όταν για παράδειγμα, ένα κτίριο είναι φτιαγμένο για ανθρώπους χωρίς καμία δυσκολία, απευθύνεται τελικά σε πολύ λίγους. Γιατί και τα ανάπηρα άτομα είμαστε το 15% και αν σκεφτούμε και τα εμποδιζόμενα άτομα, είμαστε ακόμα περισσότεροι. Και σίγουρα όλοι έχουμε βρεθεί εμποδιζόμενα άτομα. Εμποδιζόμενο άτομο μπορεί να είναι μια γυναίκα που είναι έγκυος, άτομα τρίτης ηλικίας, ακόμα και ένας τουρίστας με τη βαλίτσα του, εκείνη τη στιγμή είναι εμποδιζόμενο άτομο. Χρειάζεται δηλαδή να περπατήσει, είτε να κυλήσει με το μαξίδιό του, σε δρόμους οι οποίοι είναι προσβάσιμοι, αλλά να έχει και μια αντιμετώπιση από τους συμπολίτες του ευχάριστη και κυρίως ισότιμη. Γιατί, μπορεί να μην χρειαστεί ο άλλος να σε αποδεχθεί, μπορεί να μην θέλει να σε αποδεχθεί, κυρίως όμως πρέπει να σε σεβαστεί. Και νομίζω θα έχουμε πολύ όμορφη συζήτηση. Λοιπόν, ερχόμενοι και μάλιστα τις τελευταίες μέρες, καταρχάς θα πω, είχα σκεφτεί 3 σελίδες τι θα πούμε. Καμία από αυτές τις σκέψεις. Γιατί, λέω, θα πω την αλήθεια. Προσπαθήσαμε πάρα πολλές μέρες να δούμε πότε θα βρεθούμε. Ποια θα είναι η κατάλληλη ώρα που θα μας εξυπηρετήσει 1, 2, 3, 4, 5 γυναίκες να συναντηθούν. Κατέληξα να μιλάω 11 η ώρα το βράδυ με τη μία, 10:30 με την άλλη και ούτω καθεξής. Ήθελα να το πω γιατί πραγματικά είναι σημαντικό το ότι καταφέρνουμε να είμαστε εδώ και σήμερα και πάμε να δούμε ένα γύρο τι είναι δύναμη για εμάς, γιατί για την κάθε μία από εμάς. Γιατί πραγματικά μία φράση λοιπόν που με ξεκλείδωσε όταν ήρθα μιλώντας με τη Ράνια που τη γνωρίσατε έξω στην είσοδο, είναι ότι ξεκινάνε όλα, ξέρετε από τι νομίζω, από το γεγονός ότι το συναίσθημα το αντιμετωπίζουμε ως αδυναμία, ενώ το συναίσθημα είναι η δύναμη. Αν μπορούσα να δώσω εγώ έναν ορισμό. Πάμε να πούμε τι είναι δύναμη για σένα. Δύναμη είναι το πάθος, είναι η θέληση, είναι ό,τι σου δίνει όθηση να προχωράς και να αντιμετωπίζεις ό,τι υπάρχει γύρω μας. Πες μας λίγο και πώς γίνεται από κορίτσια δυνατές.
Σαν παιδί δεν είχα καταλάβει τη δύναμή μου, δεν την είχα αντιμετωπίσει. Είχα και ένα πρόβλημα υγείας. Έχω κάνει χειρουργείο σε όλη τη σπονδυλική στήλη, από πάνω μέχρι κάτω, σπονδυλοδεσία. Οπότε απαγορευόταν οποιαδήποτε γυμναστική και οτιδήποτε άσκηση μέχρι την ηλικία των 18. Οπότε ήμουν το αδύναμο παιδί του σχολείου που ούτε τζόκινγκ δεν επιτρεπόταν να κάνω. Ένιωσα τη διαφορετικότητα σε όλο το μεγαλείο. Τα παιδιά είναι πολύ σκληροί κριτές, δεν μπορούν να αποδεχτούν το διαφορετικό, επομένως δεν έβλεπα τη δύναμή μου. Όταν όμως, ενώ όλοι μου λέγανε ότι αφού είμαι καλή μαθήτρια πρέπει να κάνω αυτό, εκείνο, το άλλο, εγώ η πρώτη φορά που δείξα τη δύναμή μου είναι ότι θέλω να γίνω νοσηλεύτρια. Και ήταν η απόφαση που πήρα, η δύναμη που με όθησε στην απόφαση να κάνω αυτό που πραγματικά ήθελα εγώ. Και μετά φάνηκε σε όλες τις περιόδους της ζωής μου, σε κάθε δυσκολία, σε κάθε τι που αντιμετωπίζεις, δεν χρειάζεται να είναι δύσκολο, η δύναμη είναι αυτή που σε κάνει να προχωράς. Και η πίστη ότι θα τα καταφέρω. Είναι το πρώτο βήμα. Αν το πιστέψεις αυτό που θες, θα το κάνεις. Στην ίδια ερώτηση απαντάμε. Για να ξέρω. Εγώ ξεκινώντας από παιδί, αισθανόμουν πάρα πολύ δυνατή. Ότι μπορώ να αλλάξω τα πάντα, ότι μπορώ να κάνω πάρα πολλά πράγματα. Από μια οικογένεια η οποία προσπαθούσε να επιβιώσει, οι γονείς μου ήταν εργαζόμενοι άνθρωποι που προσπαθούσαν να μας δώσουν ό,τι καλύτερο μπορούσαν και εμένα και στον αδερφό μου. Δεν ένιωσα διαφορά σε σχέση με τον αδερφό μου ή οτιδήποτε άλλο. Κάποια στιγμή, μεγαλώνοντας όμως, άρχισα να νιώθω τη βαρύδια. Κοιταγόμουν, λέω, έχω κάτι στα πόδια μου, με τραβάει πίσω. Τι γίνεται εδώ. Άρχισα να νιώθω το ότι μπήκες στο πανεπιστήμιο, έκανες πράγματα, αλλά τώρα πρέπει να σκεφτείς και ότι πρέπει να κάνεις οικογένεια. Εντάξει, είπαμε, έκανες μεταπτυχιακό, θα κάνεις και διδακτορικό. Αμάν ρε παιδί μου, φτάνει. Εγώ αισθανόμουν πάρα πολύ δυνατή. Αισθανόμουν ότι μπορούσα να κάνω πάρα πολλά πράγματα. Αισθανόμουν ότι μπορούσα να κάνω τα πάντα. Και δεν καταλάβαινα γιατί έπρεπε να απολογηθώ. Εκεί άρχισα να αντιλαμβάνομαι ότι έχω δύναμη, αλλά θα πρέπει να τη διεκδικήσω. Θα πρέπει να διεκδικήσω τα όνειρα που θέλω να τα κάνω πραγματικότητα. Και εκεί ήταν το πρώτο καμπανάκι. Πολύ διεκδικητική και αυστηρή μας είσαι εσύ. Είσαι εσύ γυναίκα που θες να κάνεις και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Στον αδερφό μου δεν υπήρχε τέτοιο όριο, μπορούσε να κάνει τα πάντα. Ήθελε να κάνει πράγματα, ήθελε να προχωρήσει. Τελικά εγώ έκανα κάποια άλλα, ο αδερφός μου κάποια άλλα. Εκεί όμως αισθάνθηκα ότι η διεκδικητικότητά μου, το ότι μπορούσα να ονειρεύομαι και ότι ήθελα να ονειρεύομαι, για ορισμένους ήταν πρόβλημα. Το ίδιο βλέπω και στις φοιτήτριες και στους φοιτητές μου. Βλέπω δηλαδή κοπέλες οι οποίες μου λένε, ξέρετε, επειδή εγώ θέλω όμως να κάνω και οικογένεια, θέλω να έχω ένα επάγγελμα που να είναι λιγάκι πιο soft, να μην πω στην τεχνολογία, να μην γίνω διπλωμάτισσα, μιας και είμαστε έτοιμα διεθνών και ευρωπαϊκών σπουδών, σε αντίθεση με τα αγόρια, με τους άνδρες, οι οποίοι λένε ότι θέλω να κάνω αυτό και τα λοιπά, και οι γονείς μου λένε και προσπαθούν και τα λοιπά. Εκεί λοιπόν ένιωσα ότι αυτή τη δύναμη πρέπει να την ενισχύσω στον εαυτό μου και στους γύρω μου και στους ανθρώπους που θέλουν να κάνουν πράγματα. Και προχωρώντας και στο πανεπιστήμιο και στην πολιτική, γιατί έχω μια συγκεκριμένη πορεία στα κοινωνικά, στα κοινά, να το πω γενικότερα, το ότι άρχισε σιγά σιγά είναι αυτό που λέμε ο αγωγός διαρροής. Όσο θες να πας πιο ψηλά, για τις γυναίκες υπάρχει ένας αγωγός που σε κατεβάζει σιγά σιγά, έτσι. Νιώθεις ότι κατεβαίνεις και ότι προτάσσονται κάποιοι άλλοι. Ήμουν αποφασιστική. Ήθελα να κάνω πράγματα, έπρεπε να τα διεκδικήσω πολύ περισσότερο από ότι συνάδελφοί μου άντρες και στο πανεπιστήμιο και στην πολιτική, και οτιδήποτε έκανα, ακόμη και το τελευταίο βήμα μου που ανέλαβα Γενική Γραμματέα Ισότητας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, εγώ δεν έχω να κρύψω κάτι από την μετακίνησή μου και τα λοιπά που άκουσα πάρα πολλά. Άκουσα πολύ λιγότερα από ό,τι θα άκουγε ένας άντρας. Πολύ λιγότερα, πιστέψτε με. Και πολύ κάτω από τη ζώνη, σε σχέση με αυτά που κάποιος άλλος που έχουν κάνει πάρα πολλά έχουν πάρει τις αντίστοιχες αποφάσεις, έκαναν. Και εκεί γύρισε βεβαίως αρκετοί και μου είπαν κάτι που μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση.
για γυναίκα να κάνεις αυτό το βήμα και να είσαι τόσο δυνατή, μπράβο βρε κορίτσι μου, δεν στο είχαμε. Αυτό. Εγώ μέχρι να κάνω παιδιά πίστευα ότι η δύναμη είναι κάτι που αποκτάμε. Αποκτάμε αν πάμε γυμναστήριο, αν διαβάσουμε πολύ, αν σπουδάσουμε περισσότερο, αν δουλέψουμε περισσότερο, ώσπου έκανα 2 κορίτσια, τις οποίες τις είδα πώς μαθαίνουν να περπατάνε. Και εκεί συνειδητοποίησα ότι τελικά γεννιόμαστε με δύναμη. Στην πορεία μπαίνει η ζωή μας, οι ανασφάλειές μας, κάποια εμπόδια πραγματικά. Και είναι εντυπωσιακό όταν παρατηρείς ένα παιδάκι 12 μηνών προσπαθεί να περπατήσει, με τι δύναμη πέφτει και προσπαθεί την επόμενη φορά ακόμα πιο δυνατά και ακόμα πιο δυνατά και ακόμα πιο δυνατά. Και λες, καλά, πόσο δυνατό είναι αυτό το παιδί που δεν θα τα παρατήσει ποτέ. Και πιστεύω τελικά ότι αυτό που μας κάνει δυνατούς είναι όταν μετά από ό,τι περάσουμε σε κρίσιμες ηλικίες, και επειδή έχουμε πολλά νέα κορίτσια μαζί μας σήμερα, σε αυτές ειδικά τις ηλικίες που δεν κατανοούμε πολλές φορές και μέσα από την εικόνα που έχουμε πλέον και από τα social media, ότι αυτό που βλέπουμε δεν είναι η απόλυτη αλήθεια. Βλέπουμε ένα τελικό αποτέλεσμα και δεν γνωρίζουμε από πίσω τι κρύβεται και τι προσπάθεια υπάρχει για αυτό το αποτέλεσμα. Πιστεύω όταν λοιπόν περάσουμε όλα αυτά τα στάδια και φτάσουμε στο σημείο που καταλάβουμε ότι η δύναμη έρχεται από μέσα μας, όταν κάνουμε αυτό που μας ευχαριστεί, όταν φεύγουμε από σχέσεις που δεν μας κάνουν, όταν συναναστραφόμαστε με άτομα που μας ευχαριστούν, όταν αλλάζουμε δουλειά, όταν βρίσκουμε το πάθος μας, τότε βρίσκουμε πραγματικά τη δύναμή μας και γινόμαστε από κορίτσια δυνατές. Οπότε όσο πιο γρήγορα το συνειδητοποιήσουμε, νομίζω ότι τόσο πιο έτοιμες είμαστε να αντιμετωπίσουμε και τα εμπόδια που μπαίνουν. Και εγώ συμφωνώ απόλυτα. Θεωρώ ότι η δύναμη είναι κάτι που έχουμε μέσα μας. Μια μικρή φλόγα που όταν θα χρειαστεί θα γίνει τεράστια φλόγα. Και εγώ προσωπικά μεγάλωσα σε survival mode. Απλά ήθελα να επιβιώσω. Δηλαδή, μέχρι μια ηλικία έκανα αριθμική. Μετά το ατύχημα, ναι, δεν μπορούσα να κάνω αριθμική. Έβαζα Britney, χόρευα μόνη μου στο σαλόνι. Και μετά όταν κατάφερα να έρθω Αθήνα για να σπουδάσω, το δεύτερο πράγμα που έκανα μετά το να βρω σπίτι ήταν να βρω μια προσβάσιμη σχολή, να ξεκινήσω μαθήματα χορού. Και το χορό που ήθελα εγώ, να χορέψω pop, γιατί αυτό μου άρεσε, αυτό ήθελα. Δηλαδή ποτέ μου πάντα είχα κάποια συγκεκριμένα όνειρα, τα οποία σιγά σιγά τα έβαλα, τα μετέτρεψα σε στόχους, ώστε να μπορέσω να τα πλησιάσω κάποια στιγμή. Δεν είπα ότι ναι, τώρα δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Δεν με έβαλα ποτέ σε στερεότυπα, ευτυχώς. Δεν ξέρω πού το βρήκα αυτό μέσα μου. Γιατί αντιμετώπισα πάρα πολλές δυσκολίες πρακτικές. Αλλά ήμουν πολύ τυχερή που καταλάβαινα πάντα και από μικρή ότι δεν αφορούν εμένα ή ότι έτσι είναι η ζωή, έτσι είναι η Αθήνα και θα προσπαθήσεις κάποια στιγμή, ξεπέρασε το τώρα ή προσπάθησε να το δουλέψεις, να μετατρέψεις αυτές τις εμπειρίες σε κάτι χρήσιμο και να προσπαθήσεις και εσύ στο μέλλον να βοηθήσεις και άλλα κορίτσια και άλλες γυναίκες στο να μην αφήσουν τα όνειρά τους πίσω, να μην προσαρμοστούν αυτές στα όνειρά τους, αλλά να προσαρμόσουν τα όνειρά τους πάνω τους. Και αυτό έκανα και νομίζω μου έχει βγει σε καλό προς το παρόν. Όταν ήταν 11 η ώρα το βράδυ όταν μιλούσα με τη Βασίλικη και μου λέγε που έχω πάει Λονδίνο, Αθήνα με το ποδήλατο, καταλαβαίνετε, είχε βαρύνει η μέρα μέσα μου. Δηλαδή όσο και να προσπαθούσα να είμαι αισιόδοξη και θετική, έλεγα πώς το έκανα αυτό και εγώ έβγαλα με το ζόρι τη μέρα σήμερα, ειλικρινά. Πες μας λίγο πώς είναι να φτάνεις σε αυτό το όριο και τι δύναμη αντλείς και ξαναντλείς από αυτό. Τα όρια. Βασικά όλοι πιστεύουμε, αν με ρωτάγατε 10 χρόνια πριν ξεκινήσω, αν θα μπορούσα να το κάνω αυτό, αν θα μπορούσα να διασχίσω την Ευρώπη μέσα σε λίγες μέρες, γιατί έκανα το Λονδίνο-Κωνσταντινούπολη σε 13 ημέρες. Έκανα δηλαδή γύρω στα 300-350 χιλιόμετρα τη μέρα. Τη διάσχιση της Αυστραλίας την έκανα σε 13 μέρες, 4.000 κάτι χιλιόμετρα. Έφτασα να κάνω γύρω στα 400 χιλιόμετρα την ημέρα.
καταπώνησα λίγο τον εαυτό μου. Λόγω του προβλήματος της σπονδυλικής στήλης, αλλά και της κακής προετοιμασίας που είχα κάνει, δεν είχα ετοιμάσει το ποδήλατο για κάτι τέτοιο. Είχα ένα μικρό θέμα με τον Αφιένα. Ο Αφιένας παρέλυσε. Είναι μυς, κουράστηκε και παρέλυσε. Το κεφάλι είναι το πιο βαρύ στο σώμα, οπότε το κεφάλι έπεσε απλά και ακούμπαγε το στέρνο. Τότε όλοι μου είπανε πρέπει να εγκαταλείψεις, μου στέλναν μηνύματα και λέω η εγκατάλειψη δεν είναι επιλογή για μένα. Είναι μοναδική εμπειρία το ότι βρίσκομαι εδώ. Βρέθηκα εκεί, πραγματικά ήταν τιμή μου που ήμουν εκεί, ήμασταν οι 100 καλύτεροι αθλητές του κόσμου και ήταν πολύ τιμητικό. Δεν υπήρχε περίπτωση να το εγκαταλείψω και να μην δω ότι ζούσα. Οπότε έβαλα μια μπαντάνα, μια συμπιεστική κάλτσα η οποία την έδεσα στον παλμογράφο, τράβηξα το κεφάλι όρθιο και το έδεσαν ανόρθιο, γιατί ούτε όταν φόρεσα κολάρο δεν μπορούσε να το κρατήσει, βάραινε, έπεφτε και ήταν επιπλέον ότι μου έκανε και αίσθημα πνιγμού. Κι όμως ακόμα και αυτό και αυτή τη δυσκολία, επειδή ήθελα και δεν ήθελα να εγκαταλείψω, συνέχισα μέχρι που το ολοκλήρωσα. Όταν λοιπόν, αν τα σκέφτεσαι απ' έξω όλα αυτά, λες δεν γίνεται, δεν είναι δυνατόν. Όμως, όταν φτάσεις στο όριο, καταλαβαίνεις ότι μπορείς να πας παραπέρα. Και όταν βρίσκεσαι παραπέρα, ανοίγουν νέοι ορίζοντες και περπατάς σε δρόμους που δεν θα μπορούσες να φανταστείς. Και αυτό είναι το ωραίο. Βρίσκεσαι συνέχεια σε μια περιπέτεια και γίνεσαι μέσα από αυτό όλο και πιο δυνατός και πιο δυνατός. Και τότε είναι που καταλαβαίνεις ότι είσαι ευτυχισμένος με τα πιο απλά πράγματα γύρω μας. Η ευτυχία γύρω μας είναι το ότι μπορείς να ανοίξεις τα μάτια σου το πρωί, μπορείς να βρεθείς εδώ και να γνωρίσεις όλο αυτόν τον κόσμο. Μπορείς να αναπνεύσεις, να πιείς ένα νερό την ώρα που διψάς, να φας ένα παγωτό. Αν εστιάσουμε σε αυτά θα δούμε τη δύναμη που έχουμε, γιατί θα βρούμε την πραγματική ευτυχία. Και αυτό είναι που δίνει τη δύναμη. Και το τελευταίο, συγγνώμη, αυτό το είπα εκείνη την ώρα στο τηλέφωνο. Όταν ανέβαινα το Στέλβιο και ήταν 6 ώρα το πρωί, είχε χιονόνερο, -2 βαθμούς και εγώ ανέβαινα, έκλαιγα και λέω πού βρίσκομαι, πώς γίνεται εγώ να ζω το όνειρο κάθε ανθρώπου. Είναι το όνειρο κάθε ανθρώπου να ανέβει στο Πάσο ντελο Στέλβιο. Εγώ που δεν ξέρω καν ποδήλατο. Αλήθεια δεν ξέρω ποδήλατο, δεν ξέρω τεχνική. Αλήθεια δεν ξέρω. Μπορεί να σας το βεβαίωσε ο προπονητής μου. Και έτσι σε κάθε στροφή που ανέβαινα ήταν σαν να βλέπω τον εαυτό μου, μικρό παιδί, και να του λέω, όπως θέλω να λέω σε όλα τα παιδιά, ότι αυτό που βλέπεις και σου φαίνεται περίεργο και το θαυμάζεις, μπορείς να γίνεις, αρκεί να το πιστέψεις. Θα κλάψουμε, σίγουρα. Απλά τώρα πάω στα θεσμικά. Δεν γίνεται να μην έχουμε θεσμικά όταν έχουμε Γενική Γραμματέα Ισότητας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Να βάλουμε λίγο ένα πλαίσιο. Ποιο είναι το πλαίσιο που θέλετε εσείς, που στοχεύετε να βάλετε, έτσι ώστε να έχουμε όντως κορίτσια που θα γίνουν ηγέτιδες. Δώστε. Εμείς έχουμε ιδέες, Leaning Girls και διάφορα. Γιατί νομίζω ότι θα σας αφήσω ανεκμετάλλευτες. Δεν νομίζω. Εγώ θέλω να πω πριν πάω στο θεσμικό ρόλο ότι τα όρια μας είναι για να τα ξεπερνάμε. Και έχω πει πολλές φορές για να κάνουμε μεγάλα πράγματα πρέπει να έχουμε και μεγάλα όνειρα. Για να μπορεί από το ένα να πάμε στο άλλο. Όμως και το να μην καταφέρουμε να κάνουμε τελικά κάτι και να αποτύχουμε. Να αποτύχουμε και 1 και 2 φορές. Δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να μας πάει πίσω. Δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να πούμε ότι δεν κατάφερα να
περάσω στο πανεπιστήμιο, να κάνω αυτό το στόχο που έβαλα, να μπορέσω να πάω ένα πολύ μεγάλο ταξίδι που υπολόγιζα ότι θα πάω. Εκεί πρέπει να δούμε την άλλη μεριά. Εγώ προσωπικά, από τις αποτυχίες και από τα λάθη μου, νομίζω ότι έκανα τα μεγαλύτερα βήματα μετά μπροστά. Αλλά και αν δεν τα κάνουμε, it's okay. Γιατί πολλές φορές, ξέρετε, έχουμε ένα κυνήγι συνεχώς στόχων, χάνοντας τη στιγμή, την απλή στιγμή του να κάτσω και να κλείσω τα μάτια μου και να χαλαρώσω, που υπήρχαν περίοδους στη ζωή μου που δεν μπορούσα να κάτσω στον καναπέ να δω τηλεόραση ήσυχη, γιατί έπρεπε να σκεφτώ τι θα κάνω την επόμενη στιγμή. Οπότε πρέπει να δούμε και όλη την προσπάθεια και τη ζωή μας και μέσα από το πρίσμα της αποτυχίας. Και το ότι δεν σημαίνει ότι είμαι αποτυχημένος επειδή δεν πέτυχα τον ένα στόχο, επειδή δεν έκανα κάτι, επειδή πήγα πιο πίσω ή τελικά άλλαξα και έκανα κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό που νόμιζα στην αρχή. Όταν είχα μία έτσι πολύ στενή φίλη, η οποία μου είπε ότι εγώ έχω μεγαλώσει στην ορεινή Αυπακτία, σε ένα χωριό που είναι η καταγωγή μου και που αυτό που ξέρω να κάνω είναι να πηγαίνω στο στάβλο, να έχουμε γάλα και να το μεταφέρω εδώ και εκεί, πίστευα ότι τα όρια είναι στον στάβλο, στο σπίτι, ως εκεί. Ξεκίνησε και έκανε μια μεγάλη κτηνοτροφική μονάδα και προσπάθησε να κάνει πράγματα. Πέτυχε τα 2 στα 3. Όταν δεν πέτυχε το τρίτο, κατέρευσε. Και χρειάστηκε πολύ μεγάλη στήριξη ψυχολογική. Μα είχε κάνει ένα άλμα. Γιατί στο ένα σκέλος θα έπρεπε να μείνει και να μην μπορεί να πάει παρακάτω. Αυτό πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας. Δεν είμαστε οι super women ή men. Women στην προκειμένου, με το μαγικό ραβδάκι, που μπορούμε να πετύχουμε τα πάντα, διότι μπορεί αυτό να μας οδηγήσει κάπου αλλού ακόμα καλύτερα. Και αυτός είναι ένας φόβος που και για το γιο μου, που τώρα είναι 19 χρονών, και για τους φοιτητές, τις φοιτήτριες, τους συνεργάτες μου, τις φίλες μου, τους φίλους μου, ότι it's okay να μην πάει κάτι καλά. Δεν έγινε και κάτι. Θεσμικά. Η Γενική Γραμματεία Ισότητας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων είναι πρώτη φορά που δίνει την ισότητα και τα ανθρώπινα δικαιώματα. Και εδώ είναι ένα πολύ μεγάλο στοίχημα και τα ζητήματα ΛΟΑΤΚΙ να βάλουμε στην ατζέντα, αλλά και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε με τις γυναίκες σε σχέση με 2 βασικούς πυλώνες. Έχουμε πολύ περισσότερους, αλλά θέλω να ξεκινήσουμε βήμα-βήμα και να δούμε όλοι μετά μαζί και όλες τι μπορούμε να κάνουμε στην πορεία. 1. Εξισορρόπηση επαγγελματικής και οικογενειακής παύλα προσωπικής ζωής. Είναι τεράστιο ζήτημα αυτό. Είναι τεράστιο θέμα να δούμε πώς μπορούμε να δώσουμε τη δυνατότητα στις γυναίκες, πέρα από το να κάνει αυτό που θέλει, να έχει μια υποστήριξη. Όχι τη γιαγιά, τη μαμά μου, που κράταγε το γιο μου, γιατί δεν μπορούσα να βρω ένα παιδικό σταθμό, βρέφο παιδικό σταθμό, που να είναι από το πρωί μέχρι τις 5 ή 6 το απόγευμα. Θα πρέπει να βρούμε λοιπόν πώς το κάνουμε στο σκέλος των βρεφονιμπιακών των παιδικών σταθμών. Πώς μπορούμε να βάλουμε και άλλου τύπου προγράμματα, όπως είναι ένα καινούριο πρόγραμμα οι Νταντάδες της Γειτονιάς, που δίνουν τη δυνατότητα να έχεις μία πριμοδότηση οικονομική για να έχεις μία γυναίκα πιο εύκολα στο σπίτι, με προϋποθέσεις πολύ συγκεκριμένες. Το τι πρέπει να κάνει και ο μπαμπάς. Δηλαδή, πρέπει και ο μπαμπάς να είναι μέρος αυτής της προσπάθειας και της οικογένειας. Γιατί ακούω πολλές φορές ο μπαμπάς και τα λοιπά και αυτό. Δεν είναι μόνο ευθύνη. Είναι και χαρά να είναι περισσότερες ώρες με το παιδί του και ο πατέρας στο σπίτι και να ασχολείται με την ανατροφή του κτλ. Να έχει χρόνο, να διαθέτει. Και έτσι υπάρχει και μεγαλύτερη ισορροπία μέσα στην ίδια την οικογένεια. Άρα θέλουμε να δούμε και αυτό. Οι άνδρες δεν είναι αντίπαλοι, είναι σύμμαχοι σε όλη την προσπάθεια. Έτσι ακούω τη φωνή του γιού μου καμιά φορά, μαύρε μαμά. Δεν είμαστε στριμωγμένοι στη γωνία. Και έχει δίκιο. Εμείς θέλουμε συμμάχους, θέλουμε να μοιραστούμε πράγματα, αλλά δεν έχουμε τις ίδιες ευκαιρίες. Αυτό είναι δεδομένο. Αυτό πρέπει να το καλλιεργήσουμε, λοιπόν. Αυτός είναι ένας μεγάλος στόχος και βεβαίως έχουμε, σε σχέση με την εργασία και τις γυναίκες, έχουμε το σήμα ισότητας που προάγουμε και θα κάνουμε και ένα μεγάλο πρόγραμμα πέρα από το πιλωτικό που τρέχει ήδη για την ισότητα μέσα στην εργασία, μέσα στην επιχείρηση, για το pay gap, που ξέρουμε για την ίδια θέση οι γυναίκες πληρώνονται δυστυχώς λιγότερο σε σχέση με τους άνδρες και νομίζω αυτά αποτελούν την καρδιά, τον πυρήνα από εκεί που πρέπει να ξεκινήσουμε. Αρκετά βήματα να γίνουν ακόμη, θα είμαστε εδώ να τα συζητήσουμε και να ακούσουμε για να συμπληρώσουμε. Διότι εδώ δεν είναι κανείς που τα ξέρει όλα και μπορεί να πάει παρακάτω. Με συνέργειες μπορούμε να προχωρήσουμε. Εγώ το πιστεύω κράδατα, αν δεν αλλάξουμε την εξουσία και δεν την κάνουμε πιο συμπεριληπτική και πιο συμμετοχική δημοκρατία σημαίνει ότι συνδιαμορφώνουμε, δεν μπορούμε να λύσουμε μόνοι μας ή μόνες μας
όλα τα ζητήματα που προκύπτουν. Το νούμερο 1 είναι η εκπαίδευση και όσο πιο μικρά τα παιδιά. Εκπαίδευση με ένα θεματικό μάθημα στο γυμνάσιο δεν γίνεται. Πρέπει βιωματικές ασκήσεις, παιχνίδια από το προνήπιο, θα έλεγα εγώ, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε τι σημαίνει συμπερίληψη, να δούμε στα παιχνίδια ότι δεν υπάρχει το ροζ και το γαλάζιο, μια μεγάλη ιστορία. Τι σημαίνει ότι μπορώ να είμαι στη ρομποτική και ας είμαι κορίτσι. Τι σημαίνει μπορώ να κάνω πάρα πολύ καλά μαθηματικά, πληροφορική και ένα αγόρι μπορεί να είναι πάρα πολύ καλός παιδαγωγός επίσης και νηπιαγωγός, για να μπορούμε να σπάσουμε αυτά τα στερεότυπα και να υπάρχει σεβασμός. Το ότι let's talk about yes είναι μια καμπάνια που θέλουμε να βάλουμε μπροστά. Όταν λέω όχι, σημαίνει όχι. Όταν λέω ναι, σημαίνει ναι. Δεν σημαίνει ότι κάνω νάζια, δεν σημαίνει τίποτα. Μεγάλο θέμα, να μην το δούμε τώρα όλο, να το συζητήσουμε στην πορεία. Ευχαριστώ. Ναι, θέλει να σε ρωτήσω εσένα γιατί. Έχω ένα λεπτάκι, το ξέρω, μου το χρωστάει, επειδή της το έκανα πριν. Της έλεγα 2 minutes, 150 κτλ. Οπότε η εκδίκηση ήρθε. Λοιπόν, έχω 2 ερωτήσεις ακόμη. Στην Εφέλη θέλω να μου μιλήσει για τις υπέροχες γυναίκες, γιατί είναι ένα project το οποίο νομίζω δεν υπάρχει γυναίκα, αλλά και άντρας που να μην το γνωρίζει. Πες μας λίγο για τις υπέροχες γυναίκες, τι σου δίδαξαν και τι πραγματικά θέλεις να μοιραστείς μαζί μας. Αρχικά να πω ότι οι υπέροχες γυναίκες ξεκίνησαν ένα βράδυ, έπειτα από 2 βάρδιες σε δουλειά. Είχα γίνει μόλις μαμά, άρα το θεωρώ τις υπέροχες γυναίκες στο 3ο μου παιδί, εισαγωγικά. Και ήθελα να μοιραστώ με κάποιον όλο αυτό που βίωνα εγώ προσωπικά και ως μητέρα και ως εργαζόμενη, με όλες τις δυσκολίες που αντιμετώπιζα. Και το πρώτο πράγμα που μου δίδαξε είναι ότι ό,τι και αν σου λένε οι άλλοι ότι η ιδέα σου ακούγεται πάρα πολύ χαζή, μην τους ακούτε. Νομίζω ότι οι άνθρωποι που μου λέγανε αυτό το πράγμα πριν 4 χρόνια μπορεί και να το έχουν μετανιώσει. Σίγουρα έχουν γράψει στις υπέροχες γυναίκες και σίγουρα έχουν συμβουλευτεί την κοινότητά μας. Το βασικό κομμάτι που έμαθα είναι ότι τη σπουδαιότητα του να ανοίξει σε μια κοινότητα. Χτίζοντας τις υπέροχες γυναίκες, δημιουργήθηκε μια κοινότητα γυναικών όπου βοήθησε άλλες γυναίκες. Οι γυναίκες οι ίδιες βοήθησαν άλλες γυναίκες, σε καμία περίπτωση εγώ ίδια, να αντιμετωπίσουν δυσκολίες, να μιλήσουν σοβαρά και ανοιχτά για πάρα πολύ σύνθετα ζητήματα και να νιώσουν άνετα, να μοιραστούν θέματα κακοποίησης. Αυτό το θεωρώ στο νούμερο 1 πράγμα που καταφέραμε πριν έρθει το MeToo στην Ελλάδα, γιατί ακριβώς καταφέραμε να σχηματίσουμε έναν ασφαλή διαδικτυακό τόπο. Τώρα, σε προσωπικό επίπεδο, αυτό που έμαθα και είπε και η Ζέφη πριν, είναι ότι κατάλαβα ότι δεν γνωρίζω τα πάντα. Και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό να το γνωρίζουμε όλοι, ότι μπορούμε να κάνουμε λάθη, δεν γνωρίζουμε τα πάντα. Ακόμα και αν είμαστε εξειδικευμένοι σε ένα θέμα, είναι πάρα πολύ πιθανό ότι θα υπάρξει μια άλλη άποψη, η οποία είναι πιο σωστή από τη δική μας και οφείλουμε να την ακούσουμε. Οπότε, αυτό που θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό που πήρα από τις υπέροχες γυναίκες είναι ότι τη σπουδαιότητα να ανήκεις σε κοινότητες όπως και το LinkedIn και κοινότητες που υπάρχουν πολλές τριγύρω μας και να ζητάς βοήθεια όταν έχεις ανάγκη. Γιατί υπάρχουν απίστευτοι άνθρωποι και γυναίκες και άντρες οι οποίοι είναι διαδεθειμένοι να στη δώσουν απλόχερα και πραγματικά να σε εκπλήξουν με το πόσο δίπλα σου είναι. Και μια τελευταία ερώτηση. Λοιπόν, θέλω να μου πεις, επειδή συναντάς κάθε μέρα κορίτσια, τι σου λένε, τι σε ρωτάνε, τι θέλουν να μάθουν από σένα, τι θέλουν να αντλήσουν από σένα. Όλα αυτά σένα. Αρχικά μπορεί να μου μιλάνε λίγο στερεοτυπικά, αλλά το καταλαβαίνω γιατί δυστυχώς τα παιδιά έτσι έχουν μάθει. Είναι ένας λευκός καμβάς που εμείς τα γεμίζουμε με τα άγχη μας και με τα δικά μας τα στερεότυπα που και εμείς αντίστοιχα τα έχουμε πάρει από τις παλαιότερες γενιές. Δηλαδή, αυτό που μου λένε πολύ συχνά είναι ότι πώς ήρθατε μέχρι εδώ οδηγώντας, γιατί με βλέπουν ότι οδηγώ. Και όμως για τα παιδιά και για πολλούς ενήλικες μπορεί να είναι πολύ παράξενο το ότι ένας ανάπηρος οδηγεί. Ή μου λένε «Αχ, είστε πολύ όμορφοι, δεν σας περιμέναμε έτσι». Κι όμως, γιατί είναι ένα στερεότυπο, στο μυαλό μας η αναπηρία έχει να κάνει με δυστυχία, με ασχήμια και από τον Κωσιμόδο, που μπορεί να έχουμε στο μυαλό μας, από θεατρικά έργα, από τη λογοτεχνία. Το έχουμε σαν δυστυχία, σαν μιζέρια και
Μπορεί να συμβαίνει και αυτό βέβαια. Είναι λογικό όταν αντιμετωπίζεις τόσα προβλήματα καθημερινά πρακτικά. Μπορεί να μην έχεις το κουράγιο και το θάρρος. Γιατί χρειάζεται και θάρρος να πεις ότι εγώ τώρα θα βγω έξω να διεκδικήσω τη θέση μου σε αυτή την κοινωνία και σαν ανάπηρη και σαν γυναίκα και σαν ερωμένη και σαν φίλη. Και χρειάζεται δηλαδή να έχεις πάρα πολλές ταυτότητες ταυτόχρονα και το να είσαι δυνατή κάπου μπορεί να είναι και ένα βάρος. Γι' αυτό πραγματικά συμφωνώ πάρα πολύ ότι πρέπει όντως, ναι, να ψάξουμε να βρούμε τη δύναμη μέσα μας, αλλά να δώσουμε λίγο και στον εαυτό μας το χρόνο να ζήσει το τώρα και το να του δώσουμε και την ευκαιρία λίγο να ξεκουραστεί και να ζητήσει και βοήθεια. Και πραγματικά νομίζω ότι και μια συμπεριληπτική κοινωνία και μια πιο δίκαιη κοινωνία θα την κάνουμε μέσα από τη συνέργεια. Και ακούγοντας τι έχει να μας πει ο άλλος, πραγματικά μπορεί να έχουμε στο μυαλό μας ότι. Γιατί και στα σχολεία με ρωτάνε συχνά, αλλά και ενήλικες, πώς μπορώ να σε βοηθήσω. Και τους λέω ότι, ξέρεις τι, εγώ έχω μάθει να ζω έτσι. Δεν γεννιέμαι, δεν ξυπνάω κάθε μέρα και λέω, όχι, είμαι και σήμερα ανάπηρη. Ναι, είναι έτσι ζω, έτσι έχω διαμορφώσει τη ζωή μου και την καθημερινότητά μου πρακτικά. Αν θέλεις σε κάτι να με βοηθήσεις, είναι να με ακούσεις. Και πραγματικά εμένα αυτό που μου δίνει δύναμη και που συνεχίζει να με εκπλήσει ευχάριστα κάθε μέρα, δεν είναι το να δω μια ράμπα σε μια σκηνή, αλλά το ότι κάποιος θα με υπερασπιστεί χωρίς να είμαι μπροστά. Δηλαδή το ότι βλέπω στο ίντερνετ ή μου λένε φίλες μου ότι κάποιος πάρκαρε σήμερα κάπου παράνομα και κάποιος άλλος χωρίς να έχει αναπηρία φαινομενικά του έκανε παρατήρηση. Αυτό είναι που μου δίνει πιο πολύ κουράγιο. Να μπαίνουμε δηλαδή λίγο στα παπούτσια του άλλου, χωρίς να δείχνουμε όμως ήκτο. Χωρίς να λυπόμαστε ότι θα το κάνω για να μην βρεθώ χτύπα ξύλο στη θέση του. Όχι, θα το κάνω γιατί αυτός ο άνθρωπος είναι συνάνθρωπός μου, γιατί έχει τις ίδιες υποχρεώσεις με μένα και κάποια στιγμή πρέπει να έχει και τέτοια δικαιώματα. Και μιλάμε για βασικά δικαιώματα, για ανθρώπινα δικαιώματα, που πρέπει να τα σεβόμαστε όλοι μας και να προσπαθούμε να τα διεκδικούμε ένας για τον άλλον. Γιατί τι πιο ωραίο από το να είσαι στο δρόμο και να βλέπεις γύρω σου χαρούμενους ανθρώπους, πραγματικά χαρούμενους και ξέγνιαστους. Αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, φυσικά. Γιατί όντως η ενσωμάτωση είναι μια απόφαση που πρέπει να παίρνουμε κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Συγγνώμη, αλλά θέλω απλά να πω το εξής, ότι πραγματικά έχει σημασία να μιλάμε μεταξύ μας. Και μπορείς από την οποιαδήποτε στιγμή να πεις και να γίνουν πολλά πράγματα. Μπαίνοντας σήμερα, μία φίλη μου είπε, ξέρετε, η γραμμή 15900 για τη βία κατά των γυναικών που έχει η Γενική Γραμματεία σας έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Αυτό για μένα είναι πολύ σημαντικό για να πάω παρακάτω. Όπως και όταν θα με πιάσει και θα μου πει ότι αυτό δεν λειτουργήσε έτσι και πρέπει να το δείτε. Μιλήστε για να μπορούμε να έχουμε αυτό το interactive σε όλα τα πράγματα. Γιατί κανείς δεν ξέρει τα πάντα και γιατί οι γυναίκες ακούν περισσότερο. Συγγνώμη, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Να τολμήσω να πω αν έχουμε κάποια ερώτηση. Έχουμε κάποια ερώτηση που θέλετε να απευθύνετε στο φανταστικό μου πάνελ μας. Γεια σας. Ματίνα Θωμαΐδου, είμαι από το Greek Women Do Tech, από το Geek Law Women in Tech. Στην κυρία Διγματάδη θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Είναι σε ποιο σημείο βρισκόμαστε σαν Ελλάδα, σαν ελληνικό κράτος, σε σχέση με την υπόλοιπη Ευρώπη, σε θέματα ποσόστοσης, για παράδειγμα, μέσα στη Βουλή, οι φωνές των γυναικών και τα δικά τους δικαιώματα να ακούγονται πιο δυνατά, με μεγαλύτερο ποσοστό, γιατί η σύγκριση με την υπόλοιπη Ευρωπαϊκή Ένωση είναι λίγο έτσι καταλυτική. Και η ίδια ερώτηση είναι αν γνωρίζετε επίσης πώς βρισκόμαστε σε θέματα ποσοστώσεων μέσα σε οργανισμούς, είτε startups είτε έτσι λίγο πιο μεγάλες, μικρομεσαίες ή μεγάλες επιχειρήσεις, σε πιο ηγετικές θέσεις. Υπάρχει κάποιο πλαίσιο, προετοιμάζεται κάποιο πλαίσιο ή υπάρχουν κάποιες συζητήσεις? Αυτά. Σας ευχαριστώ. Έχει και το άλλο βέβαια μπορούσα, αλλά δεν πειράζει. Ναι, τα στοιχεία μας λένε ότι μπορούμε να βελτιωθούμε περισσότερο. Το πω έτσι, κομψά. Έχουμε κάνει βήματα. Έχουμε μία παράδοση στην Ελλάδα γενικότερα στο να προτάσουμε τα ζητήματα των ποσοστώσεων και αυτό είναι σημαντικό για εμάς. Όμως φαίνεται ότι δεν φτάνει μόνο αυτό.
Αυτό είναι ένα εργαλείο που κανονικά θα πρέπει να έχει αρχή, μέση και τέλος. Δεν φτάσαμε στο τέλος, για να είναι κάτι το οποίο είναι αυτονόητο. Άρα, στους δείκτες που έχουμε σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση και την ΕΙΓΕ, μια οργάνωση φορέας ευρωπαϊκός που δίνει την κατάταξη της χώρας, έχουμε αρκετά πράγματα να κάνουμε ακόμη σε διαφορετικούς τομείς. Από την υγεία, από την πολιτικές θέσεις ευθύνης γυναικών, που και εκεί χρειαζόμαστε προσπάθεια, και για να είμαστε και ειλικρινείς, πολλά να γίνουν και σε επίπεδο συμβουλίων, επιχειρήσεων, γιατί όπως λέμε, ανεβαίνοντας στα πιο ψηλά, υπάρχει πάντα η γυάλινη οροφή που την αμφισβητούμε μερικές φορές, αλλά υπάρχει. Νομίζω λοιπόν ότι υπάρχει δυνατότητα και με την τελευταία προσπάθεια που έχει γίνει για να συμμετέχουν περισσότερες γυναίκες στα διοικητικά συμβούλια, που έχει νομοθετηθεί και προχωράει και πρέπει να το ενισχύσουμε και είναι σε αυτές τις πρωτοβουλίες που έχουμε βάλει ήδη μπροστά. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση φέρνει τώρα ένα καινούριο νομοσχέδιο με αντιστάσεις, με άλλο μια οδηγία που θα ενσωματώσουμε εμείς, με αντιστάσεις, δεν έχει γίνει αποδεκτή ακόμη, για περισσότερες γυναίκες και σε θέσεις ευθύνης, σε επιχειρήσεις, σε δικά της συμβούλια, αλλά και σε οργανισμούς, γιατί και αυτό είναι ένα μεγάλο στοίχημα. Νομίζω ότι μπορούν να γίνουν πολλά ακόμη. Όμως ξεκινάμε από την εκπαίδευση. Όμως πρέπει να πούμε και να δώσουμε μεγάλη έμφαση στο ότι ναι, μπορούμε να συμμετέχουμε όλες παντού. Η αόρατη φιγούρα γυναίκα σε υψηλές θέσεις ήταν κάτι που με στοίχιωνε και εμένα. Έψαχνα να βρω γυναίκες από μικρότεροι που έχουν κάνει πράγματα. Έχουμε φιγούρες, αλλά πρέπει να έχουμε περισσότερες. Και επειδή έρχονται και αυτοδιοικητικές εκλογές, εμένα δεν μου αρέσει να ακούω βάλτε και ένα σταυρό σε μια γυναίκα. Όχι. Αξιολογήστε και στηρίξτε γυναίκες και άνδρες που μπορούν να προσφέρουν κάτι. Αυτό είναι. Όχι το ότι βάλε και ένα σταυρό. Δεν είμαστε οι επέτες που θέλουμε και εμείς εδώ είμαστε. Όχι. Χρειαζόμαστε τη διαφορετική φωνή. Και η συμπερίληψη και γυναικών, ξέρετε, είναι σημαντικό, όχι γιατί θέλουμε να πούμε ότι είμαστε καλύτερες και ότι τα ξέρουμε καλύτερα. Είναι μια άλλη οπτική που οφείλουμε να τη συμπεριλάβουμε στις πολιτικές μας. Αυτή την άλλη οπτική θέλουμε. Και επειδή ο ηγετικός ρόλος είναι ταυτισμένος με τον δυνατό, άγριο, αυστηρό, που παίρνει αποφάσεις και χτυπάει το χέρι του, δηλαδή τον άντρα, όχι. Τα χαρακτηριστικά του ηγέτη πρέπει να είναι άλλα. Να έχουν ενσυναίσθηση, να έχουν ευαισθησία, δυναμικότητα προφανώς, αποφασιστικότητα προφανώς, αλλά αυτό δεν αποκλείει τις γυναίκες. Ελάτε. Πάλι ερώτηση. Μισό λεπτό και τελειώσαμε. Τελευταία ερώτηση. Ευχαριστώ για το βήμα. Υπέροχες γυναίκες. Υπέροχα λόγια καρδιάς. Ευτυχώς που η κάμερα δεν είναι μπροστά να με πάρει, διότι έχω συγκινηθεί με τα λόγια ολονών, με άφουσα πορεία. Ήθελα να ρωτήσω το εξής, την κυρία Ζέφη, γιατί εγώ αυτή τη στιγμή τη βλέπω Ζέφη. Ήρθε βέβαιος για γενική γραμματέας, αλλά για μένα είναι Ζέφη. Υπάρχουν γυναίκες οι οποίες, θα μιλήσω για τις αναρτήσεις που κάνει το Υπουργείο Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας, και μπράβο στη Σοφία τη Ζαχαράκη, την οποία ακούσαμε πριν λίγο, και σε όλα τα παιδιά που δουλεύουν μέσα για το θέμα αυτό. Υπάρχουν γυναίκες, είδα τις αναρτήσεις βέβαια σχετικά με την κακοποίηση. Υπάρχουν γυναίκες, από ό,τι ξέρουμε, οι οποίες εκείνη την ώρα, σε μια δύσκολη στιγμή οικογενειακή, θέλουν να ανοίξουν την πόρτα και να φύγουν εκείνη την ώρα. Και δεν έχουν ούτε δουλειά, ούτε ένα μέρος να πάνε να μείνουνε, ούτε ένα ευρώ στην τσέπη. Γνωρίζω βέβαια τις αναρτήσεις που έχετε κάνει και τις δομές. Αυτά όμως είναι χρονοβόρα και περνάνε από διαδικασίες τις οποίες καμιά φορά, ξέρετε, δεν είναι σε θέση οι γυναίκες αυτές να τις υποστούν. Και υπάρχουν και προαπαιτούμενες διαδικασίες για να ολοκληρωθούν. Τι μπορεί να γίνει σε αυτή την περίπτωση, δηλαδή πώς το σκέφτεστε? Υπάρχουν κάποια βήματα, καταλαβαίνω ότι η γραφειοκρατία σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει κάπως να εξαλειφθεί. Ευχαριστώ. Μίλησα κι εγώ. Για την ερώτηση.
Τα συμβουλευτικά μας κέντρα και οι ξενώνες μας και η γραμμή 15900 για τη βία, 65 συνολικά πρωτοβουλίες στο μέσο όλη την Ελλάδα, έχουν δώσει πάρα πολύ μεγάλη ανακούφιση. Έχουν δώσει μεγάλη ανακούφιση, ευχαριστώ. Στις γυναίκες όμως, ναι, υπάρχουν θέματα που πρέπει να λυθούν. Υπάρχουν θέματα που σχετίζονται με το πόσους ξενώνες έχουμε, πώς μπορούμε να κάνουμε περισσότερους και πώς θα απλοποιήσουμε τη διαδικασία. Είναι στη σκέψη μας και της Υπουργού και της Υφυπουργού και της δικής μου. Όταν ανοίγω την πόρτα και φεύγω με τα ρούχα που φοράω, πολλές φορές χωρίς καν 1 ευρώ, πολλές φορές χωρίς δεύτερο ρούχο, με τα παιδιά μου να τρέχω πανικόβλητη και πάω να κάνω την καταγγελία, πού πάω. Εκεί λοιπόν πρέπει να δούμε κέντρα άμεσης ανάγκης, καταφύγια σκεφτόμαστε να το ονομάσουμε, όπου οι γυναίκες με τα παιδιά τους θα μπουν, θα υποστηριχθούν μέχρι να γίνουν οι απαραίτητες διαδικασίες για να μπουν στον ξενώνα. Μπορεί να είναι λίγες μέρες, αλλά λίγες μέρες αν δεν έχεις πού να πας, τι να κάνεις, κανένα να στηριχθείς, δεν είναι λίγες μέρες, είναι αιώνας. Επομένως, η δική μας η προσπάθεια και αυτό το οποίο προσπαθούμε πια να κάνουμε πιλωτικά, και σας το λέω off the record, αλλά είναι να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε καταφύγια, ένα πιλωτικό πρόγραμμα που θα δούμε πώς θα λειτουργεί, που θα έχει άμεσα, γιατί έχουμε και τα συμβουλευτικά που έχουν νομική στήριξη, που έχουν στήριξη από κοινωνικούς λειτουργούς και από ανθρώπους που βοηθούν τις γυναίκες να μάθουν τι δεξιότητες έχουν, να τις βελτιώσουν για να βρουν δουλειά. Γιατί αν η γυναίκα δεν πατήσει στα πόδια της και να φύγει από τον ξενώνα, θα κάνει τι? Πολλά περιστατικά, δυστυχώς, ξαναγυρίζουν. Και μην ξεχνάτε και το οικογενειακό περιβάλλον, που δεν πρέπει να κρυβόμαστε, είναι αυτό που λέει: έλα τώρα, γύρνα σπίτι σου, πάρε τα παιδιά σου και γύρνα στον άντρα σου. Και σε έχεις φάει ξύλο, ας έχεις κακοποιηθεί ψυχικά, σωματικά. Το panic button, που είναι μια εφαρμογή στο κινητό που πατάς όταν βρεθείς ξανά με τον κακοποιητή σου και πρέπει να ειδοποιήσεις κάποιον για να μην σε σκοτώσει, είναι ένα εργαλείο το οποίο δεν το έχουμε επικοινωνήσει σωστά και είναι ένα πρώτο στάδιο για να μπορέσεις εκείνη τη στιγμή να πεις βοήθεια. Γιατί σκεφτείτε να είσαι με έναν κακοποιητή, ένα θήτη στο σπίτι, και να σηκώσεις το τηλέφωνο, να πάρεις τα αστυνομία και να πεις: είμαι εδώ. Ξέρετε, ο άντρας μου με κακοποιεί. Τελείωσε, δεν προλαβαίνεις να το κάνεις. Σε έχει σκοτώσει, σε έχει δείρει. Επομένως, ναι, χρειαζόμαστε πρώτης γραμμής καταφύγια. Προτιθέμεθα να τα κάνουμε πολύ γρήγορα και να συμπληρώσουμε και να συνθέσουμε όλες αυτές τις πρωτοβουλίες που ήδη υπάρχουν για να είναι περισσότερο αποδοτικές και αποτελεσματικές. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Ευχαριστούμε πολύ. Έχουμε καταχραστεί πολύ το χρόνο. Ελπίζω να το απολαύσατε όσο εμείς. Παίρνω την πρωτοβουλία να πω ότι το απολαύσαμε. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.